Επιστρέψαμε και έχουμε κοντά μας την αγαπημένη μας φίλη, γνωστή εθελόντρια και αντιπρόεδρο της Dream Team, Αναστασία Γκούβα. Αναστασία μου, καλημέρα. Καλημέρα αγαπημένη. Καλημέρα παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, ευχαριστούμε Dream Team, ευχαριστώ προσωπικά γιατί πραγματικά είστε πολύ αγαπημένα πλάσματα, μας έχετε ξαναστηρίξει και είναι πολύ ευχάριστο που είμαστε πάλι παρέα μαζί στο ραδιόφωνο με τους ακροατές. Εμείς ευχαριστούμε, Αναστασία, που πάντα είσαι κοντά μας. Τιμή μας, πάντα και κοντά μας. πάντα έτσι μας λες πολύ όμορφα πράγματα, αυτά που κάνετε, που προσφέρετε ανιδιοτελώς, είτε πρόκειται για τα παιδιά, είτε πρόκειται για τους μεγαλύτερους, είτε πρόκειται για μία δράση, παγκόσμια δράση, για τη γη. Έτσι. Με Για τη κάθε τρόπο δράση. δείχνετε την αγάπη σας. Λοιπόν, έλα να το πιάσουμε από την αρχή. Για κάποιον που τα ακούει για πρώτη φορά, γιατί κάποιοι σε γνωρίζουν, κάποιοι όχι. Ωραία, να ενημερώσουμε λοιπόν τους ακροατές αρχικά ποιοι είναι η Dream Team. Ποιοι είμαστε εμείς που βγαίνουμε να τα κάνουμε όλα αυτά. Λοιπόν, η Dream Team είναι ένας κοινωνικός φορέας που προάγει τον πολιτισμό και την τέχνη με τη διοργάνωση εκδηλώσεων και βασικό μας κοινωνικό έργο είναι η προσφορά στα παιδιά, το περιβάλλον και τα ζώα για έναν καλύτερο κόσμο. Για έναν καλύτερο κόσμο λοιπόν ανακυκλώνουμε τα αναπομείναντα υφάσματα από τους σχεδιαστές και από τη βιοτεχνία της μόδας και δημιουργούμε ένα υφασμάτινο παιχνίδι που το χαρίζουμε σε παιδιά που βρίσκονται σε ιδιαίτερες συνθήκες μαζί με ένα πολύ προσωποποιημένο πακέτο για να τους δώσουμε χαρά και ελπίδα, καθώς πιστεύουμε ότι αυτό που τους συμβαίνει είναι προσωρινό. Ταυτόχρονα κάνουμε δράσεις για τα ζώα, πέρα ότι τρέχουμε για τα θεσμικά τους δικαιώματα και τρέχουμε και το όχι γούνα στην ελληνική μόδα, και κάνουμε και ένα μεγάλο project, το Love the Strays, στο οποίο μαζεύουμε τρόφιμα και φάρμακα για τα ζώα. Όμως δεν μπορούμε να αφήσουμε τη γη μας απ' έξω και τώρα ήρθε η ώρα, αυτή την περίοδο, γιατί συνήθως γίνεται καλοκαίρι, να κάνουμε μία από τις πολύ αγαπημένες μου δράσεις, το Love for Gea, αγάπη για τη γη, στην οποία δράση η οποία γεννήθηκε λίγο στενάχωρα θα έλεγα, γιατί η γη μας καίγεται. Και όταν η γη καίγεται πονά. Και να κάνω μία μικρή παρέμβαση. Ναι. Και μόλις την ώρα που μιλάγαμε πριν από λίγο, ήρθε από πολιτική προστασία ένα μήνυμα που ανακοίνωσε ότι υπάρχει φωτιά στη δασική πυρκαγιά στη Λεωφόρο Βάρης Κοροπίου. Παραμείνετε ετοιμότητα και ακολουθείτε τις οδηγίες των αρχών. Βλέπετε λοιπόν ότι πόσο επίκαιρο είναι, διαχρονικό βασικά θα έλεγα, διότι κάθε φορά που κάνει ζέστη και φυσάει, καιγόμαστε. Δυστυχώς. Είναι πολύ λυπηρό πραγματικά. Θα πω ότι η Γέα γεννήθηκε μέσα από ένα βιντεάκι. Είχε καεί η Πάρνηθα. Έχει βγει ο πρόεδρος της Dream Team να ταΐσει όποια ζωάκια ήταν εκεί και μου στέλνει ένα βιντεάκι στο οποίο ακούω τα καμένα ξύλα και το θόρυβο που κάνουν, τα καμένα δέντρα, το ξύλο που κάνει ένα θόρυβο όταν καίγεται. Ήταν τόσο λυπηρός αυτός ο θόρυβος, ήταν σαφρίνος, ήταν τόσος ο πόνος που αισθανόσουν εκείνη την ώρα σε όλα αυτά τα καμένα δέντρα που στεκόντουσαν λυπημένα, που πραγματικά εκείνη την ώρα γεννήθηκε η Γέα. Η Γέα είναι μια δράση στην οποία ακριβώς επειδή η γη μας καίγεται και πονά, και η πιο ανθρώπινη αντίδραση στον πόνο, λέει, ένας άνθρωπος πονά, αυτό που θες να κάνεις, να τον πάρεις αγκαλιά. Εμείς στη γη μας αδυνατούμε να την πάρουμε αγκαλιά, είναι αρκετά μεγάλη, δόξα τω Θεώ. Λοιπόν, και τι είπαμε, θα βγούμε λοιπόν έξω να αποτυπώσουμε θετικά μηνύματα σε βότσαλα και να στείλουμε την αγάπη μας στη γη. Δεν υπάρχει πιο σπουδαίο πράγμα από το να καταλάβουμε ότι η αγάπη είναι ενέργεια. Η αγάπη δεν σταματά πουθενά. Οπότε το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να βγούμε όλοι μαζί και να στείλουμε αυτή την αγάπη. Γιατί να, σήμερα, σαν εκείνο το βιντεάκι, ένα δέντρο θα κάνει αυτό το θόρυβο του πόνου στη Βάρη. Καίγεται σήμερα. Και είναι πολύ λυπηρό που συμβαίνει, αλλά το να καθόμαστε και να λέμε ότι δεν αλλάζουν τα πράγματα, όντως καιγόμαστε πραγματικά. Κάθε φορά που έχει πολύ αέρα και πολύ ζέστη, όντως καιγόμαστε, και δεν αλλάζουν τα πράγματα, δεν ωφελεί πουθενά. Ωφελεί να κάνουμε εμείς την αλλαγή. Την αλλαγή από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο. Εδώ λοιπόν βγαίνουμε έξω και στείλουμε την αγάπη μας και να μάθουμε κιόλας στα παιδιά κυρίως, γιατί το μέλλον είναι τα παιδιά, να μάθουμε ότι όλες οι πράξεις έχουν αντίκτυπο.
Και η πρόθεση μετράει. Βάλε λοιπόν την καλή σου την πρόθεση, βάλε όλη σου την αγάπη. Και έλα να αποτυπώσεις θετικά μηνύματα, να πεις ένα ευχαριστώ σε αυτή τη γη που μας φιλοξενεί. Γιατί η γη είναι το σπίτι μας. Και πρέπει να το προσέχουμε, όπως προσέχουμε το κάθε σπίτι που έχει ο καθένας. Έτσι, ξεκινώντας ναι, από μέσα μας. Πάρει μονότερμα. Ξεκινώντας από μέσα μας. Όχι, μια χαρά τα λες. Καλά το πας, δεν κατάλαβα. Γιατί, μια χαρά τα λες. Είναι βασικά πράγματα αυτά που απλά λέω ξεκινώντας από μέσα μας, νιώθοντας καλά με τον εαυτό μας και μετά προχωρώντας προς τα έξω. Παιδιά, είναι η κοινωνία μας έτσι, με πολλές ανάγκες αυτή τη στιγμή. Οι άνθρωποι θωρακίζονται να γίνουν ανταγωνιστικοί για να πετύχουν στην εργασία τους, για να πετύχουν γενικότερα πράγματα που επιθυμούν. Ξεχνάμε λίγο να κάνουμε ένα βήμα πίσω και να πούμε μπορούμε μαζί. Έχουμε μάθει λίγο στο μόνος μου. Πάμε λίγο μαζί και πάμε να μάθουμε τα παιδιά στο μαζί. Το μαζί. Με λιγότερα μπορούμε περισσότερα. Όπως λέει μία φίλη μου, ότι με λιγότερα μπορούμε να κάνουμε περισσότερα όσο είμαστε περισσότεροι. Ακριβώς. Περισσότεροι. Και επίσης πρέπει να καταλάβουμε ότι, αυτό που είπα και πριν, ότι τα παιδιά πρέπει να μάθουν ότι ακόμα και όταν γίνεται μία λιγότερο καλή πράξη ή κακή, γιατί είναι κακή πράξη να πιέσει στο δάσος. Λοιπόν, πάντα υπάρχει ένας αντιλογισμός, ένα κάτι να κάνεις. Και αν δεν μπορείς εκείνη την ώρα να κάνεις μια δεντροφύτευση που είναι μια πρακτική δράση σε εκείνο το σημείο, έλα και στείλε την αγάπη σου. Έλα και τοποθετήσου σαν ψυχή απέναντι σε αυτή την κατάσταση που συμβαίνει. Έστω λίγο να αντιλογίσουμε το κακό. Έστω λίγο να αντιλογίσουμε αυτό που συμβαίνει. Και ναι, ο κόσμος αλλάζει. Γιατί εμείς στην Dream Team το πιστεύουμε ακράδαντα. Όσο αλλάζουμε εμείς, αλλάζω εγώ και αλλάζει ο κόσμος γύρω μου. Αλλάζεις εσύ και αλλάζει ο κόσμος γύρω σου. Οπότε σκεφτείτε τι ωραίο θα είναι να βγαίνουν παιδιά, γονείς και να αποτυπώνουν σε Βότσαλα στις 30 Ιουνίου, όπου θέλει ο καθένας. Στο βουνό, στη θάλασσα, στο ποτάμι, στη λίμνη, να το πούμε. Φτάνει να είστε στη φύση. Αυτό. Ακριβώς. Φτάνει να βγεις στη φύση. Φτάνει να αφιερώσεις ένα τεταρτάκι, μισή ώρα, λοιπόν, και να πας σε ένα σημείο, να νιώσεις αυτή τη σύνδεση και να στείλεις την αγάπη σου στη γη μέσα από τα Βότσαλα. Και μην ξεχνάμε ότι αυτά τα Βότσαλα τα αφήνουμε. Και εκεί που τα αφήνουμε, τα βρίσκουν οι άνθρωποι. Και έχουμε και έναν άλλο κύκλο που δημιουργείται. Αυτό το κύκλο που περπατάει ένας κύριος και κάνει τη βόλτα του και βρίσκει μια κυρία ή ένα ζευγάρι και βρίσκει ένα παιδάκι και βρίσκει ένα Βότσαλο που λέει «Σε αγαπώ, σε ευχαριστώ, αγαπώ τα ζώα» και οτιδήποτε άλλο έχει ο καθένας καλό να βγάλει. Στην προηγούμενη δράση είχαν έρθει πολύ ωραία πλάσματα. Σε όλες πάντα έρχονται ωραία πλάσματα. Είχαν γράψει λοιπόν «Αξίζεις», είχαν γράψει πολύ ωραία πράγματα για τη γη. Ήταν πολύ συγκινητικό. Όταν απλώσαμε λοιπόν τα Βότσαλα, γιατί τα απλώσαμε για να τα βρουν οι άνθρωποι σε ένα δεύτερο χρόνο, πήγαμε λοιπόν μετά από μια εβδομάδα να δούμε πόσα. Τα Βότσαλα, γιατί τα Βότσαλα δεν τα πήραμε από την παραλία, εμείς τα φέραμε, ήταν καινούργια Βότσαλα, να ξέρετε. Λοιπόν, πήραμε τα κουβαδάκια μας λοιπόν και πήγαμε. Και ήταν συγκινητικό που από τα 300 Βότσαλα που είχαμε απλώσει, δεν υπήρξε ούτε ένα, γιατί κάποιος το πήρε. Και αυτό είναι πάρα πολύ γλυκό, που σημαίνει ότι η αγάπη πήγε και στους ανθρώπους. Και ήταν πολύ ωραίο. Η αγάπη όταν τη μοιράζεσαι πολλαπλασιάζεται. Έτσι, ακριβώς αυτό. Και επίσης, να κάνουμε και πρακτική δράση, αφού θα μαζευτούμε τόσοι άνθρωποι σε ένα χώρο, παίρνουμε λοιπόν γαντάκια και μια σακουλίτσα και θα δούμε κάτι που δεν είναι ωφέλιμο να βρίσκεται εκεί, σκουπιδάκι ή κάτι άλλο, το μαζεύουμε και αυτό. Και έτσι έχουμε και πρακτικά, κάνουμε και έναν καθαρισμό του χώρου εκεί, αλλά φανταστείτε ότι αυτόν τον χώρο τον ευλογούμε με την αγάπη μας και ευλογούμε και όλη τη γη για να μεγαλώνει όλο αυτό το συναίσθημα και όλη αυτή η ενέργεια. Για μένα είναι πολύ αγαπημένη δράση η Γαία, να πω ότι την αγαπώ πάρα πολύ. Και είναι πολύ δημιουργική και είναι και, πώς να το πω, είναι και μια ψυχοθεραπεία θα έλεγα, έτσι. Δημιουργική ψυχοθεραπεία. Έτσι. Λοιπόν, θα κάνετε ομάδα στο Κηφισιά Radio. Θα κάνουμε ομάδα, σου το είπα και πριν, θα κάνουμε μια ομάδα Κηφίσια Radio και εμείς θα πάμε στο Ρέμα, εδώ που έχουμε. Log4yeah λοιπόν, Κηφισιά Radio. Με το Κηφισιά Radio στην Κηφισιά και στο Ρέμα μας, που έχουμε ένα καταπληκτικό χώρο,
που αν στο στείλω σε βίντεο θα μου πεις έλα τώρα, δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρχει αυτό στην Κηφισιά. Ένα ποτάμι, φωτογραφίες. Μπορώ να σε πάω και από κοντά κάποια στιγμή να το δεις. Με νερά τρεχούμενα, με πλατάνια, με γεφυράκια, με υδροβιότοπο, με χελωνάκια και ψαράκια του γλυκού νερού. Πραγματικά, και πριν καεί ήταν ακόμη καλύτερο βέβαια, αλλά η φύση, όπως είπαμε, αναγεννάται. Και αν σου στείλω φωτογραφίες θα μου πεις έλα τώρα με κοροϊδεύεις, αποκλείεται, αυτό είναι από την Εύβοια, είναι από κάπου αλλού και όμως είναι 1 χιλιόμετρο από το σπίτι μου. Τέλεια, λοιπόν, και Κηφισιά Radio θα κλείσουμε την περιοχή, διότι να ξέρετε ότι μπορείτε να καλέσετε στο 6989 28 3000 και να μας δηλώσετε πού θέλετε να κάνετε ομάδα. Μέχρι στιγμής έχουμε Κρήτη, έχουμε Ναύπλιο, έχουμε... Να αναφέρω ότι την προηγούμενη φορά που έγινε ήταν 25 ομάδες σε 6 χώρες. Είχαμε βγει δηλαδή μέχρι και στο Μπαχρέιν, που ήταν πολύ συγκινητικό να βλέπεις γυναίκες με μπουρκες να μοιράζονται το ίδιο όραμα να στείλουν την αγάπη τους στη γη. Ήταν πάρα πολύ συγκινητικό. Στην Αίγυπτο, στην Ισπανία, στην Αγγλία σε ποτάμι καλή ώρα, λοιπόν, που ήταν πολύ ωραίο. Φυσικά στην Ελλάδα που ήταν από την Αλεξανδρούπολη μέχρι την Κρήτη, ήδη οι ομάδες που υπήρχαν και στην Κύπρο φυσικά, λοιπόν, οι ομάδες που είχαν βγει, αρχίζουν και παίρνουν τηλέφωνο να δηλώσουν ξανά γιατί είχαν συγκινηθεί που το είχαν κάνει. Και στην Αθήνα θα υπάρξουν πάρα πολλές ομάδες. Θα έχουμε ανατολική, δυτική, νότια, παντού θα έχουμε ομάδες και βόρεια φυσικά, εσάς πλέον. Λοιπόν, τις οποίες θα ανακοινώσουμε στις επόμενες μέρες μέσα στη σελίδα μας στο Facebook και στο Instagram dreamteam.org.gr, που μπορείτε να δείτε και αν κάποιος δεν θέλει να κάνει ομάδα, μπορεί να πάρει τα παιδάκια του, μπορεί να πάρει τους φίλους του και να πάει σε μια άλλη ομάδα. Και έτσι αλληλεπιδρούμε και σαν ανθρώπους. Θα σου στείλουμε την Έζα λοιπόν. Θα σου στείλουμε την Έζα. Πού θα είμαστε, όποιος θέλει να έρθει να μας βρει. Θα σας βγάλω αφισάκι. Θα σας βγάλω αφισάκι δικό σας. Λοιπόν, τέλεια. Λοφοριέα και περισσότερες πληροφορίες θα σας στείλω εγώ στο chat του σταθμού με το δελτίο τύπου για το Λοφοριέα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Δεν κλείνεις. Να ξέρετε ότι έχετε την αγάπη μας, και πολύ την αγάπη μας και οι τηλεθεατές σας. Μπράβο παιδιά για όλο αυτό που κάνετε, στη φωνή της Κηφισιάς, μπράβο. Και όχι εγώ μόνο πολύ σας χαίρομαι κάθε φορά. Και όχι μόνο, ναι, αλλά επειδή εκείνη η βάση σας. Εντάξει, ναι, συμφωνώ. Και άκουσα αυτό που είπες πριν από λίγο κάποια στιγμή όταν για ένα βιβλίο που γίνεται μια παρουσίαση και είπες την Κηφισιά την αγαπάμε λίγο περισσότερο. Είναι ωραίο να αγαπάς το σημείο στο οποίο βρίσκεσαι, ο τόπος σου. Θεωρητικά σε τόπος μας είναι τα πάντα. Ναι. Αλλά είναι ωραίο να το λες. Εγώ σε χάρηκα. Λοιπόν, σε ευχαριστώ, Αναστασία μου. Παιδιά, κάνετε πολύ ωραία δράση εκεί πέρα. Δηλαδή, επικοινωνείτε πολύ ωραία πράγματα που πιθανότατα να μην τα ξέραμε. Και αυτό είναι πολύ ωφέλιμο για πολύ κόσμο. Μπράβο. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε κι εμείς, εθελοντικό ραδιόφωνο είμαστε, το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Και οι δράσεις γενικά όλου του κόσμου όταν είναι για καλό των για πολλών, καλό σκοπό ακριβώς, τελείωσε. Τις προβάλλουμε ακόμη περισσότερο. Μπράβο σας, μπράβο σας. Θαυμαστό. Όπως είπαμε, η αγάπη όταν τη μοιράζεσαι πολλαπλασιάζεται. Πολλαπλασιάζεται, έτσι. Και θα σταθώ σε αυτό. Σε φιλώ, καλή συνέχεια. Σας φιλώ και εγώ, ευχαριστώ πολύ για όλα. Να είσαι καλά, Αναστασία μας, μην κλείσεις, κόλλο. Δεν κλείνω. Έτσι. Τα χρώματα της αγάπης πάμε να ακούσουμε από τους Snap, λοιπόν, γιατί το χρειαζόμαστε.